Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, εγώ είμαι Κυριακή και το σημερινό βίντεο είναι ένα βίντεο βοηθητικού χαρακτήρα όπου μαζί θα ακολουθήσουμε τα βήματα που ακολουθώ εγώ ώστε να πετύχω την τέλεια βάση. Θα είναι ένα αρκετά σχολαστικό βίντεο που μαζί αναλυτικά θα σας δείξω ακριβώς τι κάνω από τη στιγμή που καθίσω εδώ και ξεκινήσω να βάφομαι μέχρι το σημείο που είμαι έτοιμη να προχωρήσω τέλος πάντων στα μάτια, στα χείλη, στα υπόλοιπα σημεία του προσώπου. Οπότε πρώτο βήμα, όπως πάντα, θα περάσουμε στον καθαρισμό του προσώπου μου και θα χρησιμοποιήσω σήμερα ένα νεράκι, είναι αυτό εδώ, είναι πολανέζ και το οποίο έχει μάλιστα και βιταμίνες και υποτίθεται ότι φωτίζει για το πρόσωπο. Οπότε ουσιαστικά είναι το πρώτο βήμα που ακολουθώ από όλα τα βήματα ώστε να καθαρίσω το πρόσωπό μου από όλους τους εξωτερικούς ρήπους. Το συγκεκριμένο μάλιστα νεράκι αναφέρει ότι είναι για όλους τους τύπους δέρματος, οπότε μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε όλοι. Στη συνέχεια θα ξαναπάρω άλλο ένα βαμβάκι και αυτή τη φορά θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ το τόνερ, το οποίο είναι από Sephora και είναι και αυτό για όλους τους τύπους του δέρματος. Αυτό εδώ. Το οποίο ουσιαστικά είναι ένα τόνερ για την εξισορρόπηση του pH του δέρματος. Ουσιαστικά αυτό προετοιμάζει κατάλληλα το δέρμα ώστε να απορροφήσει τα επόμενα ενυδατικά προϊόντα που θα χρησιμοποιήσω. Στη συνέχεια θα περάσω με ενυδατική από Clinique, είναι αυτή εδώ. Είναι σε gel μορφή, δηλαδή μοιάζει πάρα πολύ φυτής με σέρουμ, οπότε εγώ όταν τη χρησιμοποιώ δεν περνάω και σε ενυδατική, χρησιμοποιώ μόνο αυτή και προχωρώ στο primer. Κάνω έτσι απαλές κινήσεις ώστε να εισχωρήσει σε όλες τις περιοχές. Ξέρω ότι ο ήχος από τα μανίκια μου από αυτό το τζάκετ είναι πάρα πολύ εκνευριστικός. Και φυσικά θα περάσω σε κρέμα ματιών από Kiehl's. Είναι η αβοκάντο. Έχω βάλει βέβαια πολύ νομίζω. Και με τα μποναριστές κινήσεις την απλώνουμε. Αφού έχουν περάσει μερικά λεπτά και τα έχει απορροφήσει στο δέρμα μου, θα περάσω σε ένα primer από Huda Beauty. Και θα πάρω μια μικρή ποσότητα και θα βάλω κυρίως στα κεντρικά σημεία του προσώπου, όχι που έχει εξωτερικά. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι του foundation, το ποιο θα επιλέξω εξαρτάται ξεκάθαρα από τον τύπο του δέρματός μου, καθώς και τις ανάγκες της επιδερμίδας μου. Εγώ προσωπικά, επειδή δεν είχα ποτέ κάποιο ιδιαίτερο θέμα ακμής και γενικά το δέρμα μου πέρα από ξηρό, δηλαδή δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω ένα τέρμα mat και πάρα πολύ καλυπτικό foundation, δεν έχω κάποια άλλη δυσκολία. Οπότε εγώ σήμερα, επειδή θέλω να πετύχω το τέλειο κατ' εμένα αποτέλεσμα για τη δική μου επιδερμίδα, θα χρησιμοποιήσω από Shiseido αυτό εδώ. Είναι ένα make-up το οποίο σίγουρα εγώ έχω χρησιμοποιήσει, το έχετε δει πάρα πολλές φορές από εμένα. Εγώ σε όσους ανθρώπους το έχω χρησιμοποιήσει, με έχει καλύψει σε όλους, οτιδήποτε τύπο δέρματος και να έχουν, κάθεται τρομερά. Οπότε θα πάω με αυτό και θα βάλω μία ποσότητα στο χέρι μου. Και με ένα σφουγγαράκι που κανονικά θα έπρεπε να έχω πλύνει. Λοιπόν, είχα ξεχάσει να πατήσω την κάμερα να τραβάει, οπότε σε αυτό εδώ το σημείο εγώ είπα απλά ότι θα περάσω με σφουγγαράκι και έχω ήδη αρχίσει και καλύπτω αυτή την πλευρά. Φυσικά μπορείτε είτε με πινέλο, είτε με σφουγγαράκι, είτε και με τα χέρια. Σε περίπτωση που απλά θα χρησιμοποιήσετε το σφουγγαράκι, θα προσπαθήσετε να κάνετε κινήσεις όσο γίνεται πιο ταμποναριστά για καλύτερη κάλυψη, διότι έτσι λειτουργεί το Beauty Blender. Η αλήθεια είναι πως το σημείο της βάσης είναι ένα σημείο το οποίο απαιτεί αρκετό χρόνο και ηρεμία, ώστε να γίνει το τέλειο ψεγάδιαστο αποτέλεσμα που θέλουμε. Και σε αυτό το σημείο, αφού έχουμε τελειώσει με την εφαρμογή του foundation, μπορούμε να περάσουμε στον αποχρωματισμό του κύκλου. Για τις περισσότερες Ελληνίδες ο αποχρωματισμός γίνεται με ένα πορτοκαλί σωμών χρώμα.
Εγώ συγκεκριμένα, επειδή δεν έχω απλά ένα make-up το οποίο το είχα πάρει εντελώς λάθος απόχρωση, που πορτοκαλίζει, οπότε παίρνω λίγο από αυτό και καλύπτω τα σημεία αυτά που είναι. Οπότε εγώ θα περάσω με αυτό εδώ το Huda Beauty, που είναι στην απόχρωση Toffee, και θα βάλω στο χέρι μου μια πάρα πολύ μικρή ποσότητα. Δεν ξέρω αν τη βλέπετε, δηλαδή αυτή είναι και πάρα πολύ. Και με ένα πινελάκι 223 από Zoeva, αυτό εδώ, θα ακουμπήσω μόνο στα μπροστινά αυτά εδώ σημεία του ματιού μου και λίγο εδώ μέσα και προς τα πάνω που περνάει φλέβα, γι' αυτό και περισσότερο εκεί έχουμε μπλε χρώμα. Και από εδώ, κλασικά πάλι, θα ακουμπήσουμε εδώ από κάτω και εδώ μέσα. Προσοχή απλά να μην περάσουμε στα υπόλοιπα σημεία του ματιού που δεν υπάρχει αυτό το χρώμα το μπλε του μαύρου κύκλου, διότι το μόνο που θα φέρει ως αποτέλεσμα είναι να γκριζάρει το μάτι. Τώρα θα περάσω να φωτίσω με concealer, δεν θα χρησιμοποιήσω τον NARS αυτή τη φορά, θα χρησιμοποιήσω από Too Faced στην απόχρωση Snow, αυτό εδώ. Και θα πάω να βάλω κυρίως στο εσωτερικό τρίγωνο και προς τα έξω. Λίγο εδώ. Και με το Beauty Blender πάλι τα μποναριστά. Και αφού έχω φωτίσει το πρόσωπό μου, θα περάσω στο υγρό contour και στο υγρό rouge. Τα υγρά σημεία του προσώπου είναι προαιρετικά, μπορείτε να προσπεράσετε και να πάτε κατευθείαν στα στεγνά. Απλά εγώ για να σας δείξω μια ολοκληρωμένη βάση θα το κάνω κανονικά. Θα περάσω στο τρομερό φοβερό προϊόν το οποίο αγαπώ, που είναι από Kiko. Είναι λίγο κακοποιημένο, αλλά είναι τρομερό και θα το βάλω στο χέρι μου για να το ζεστάνω. Πάλι με το Beauty Blender μου θα αρχίσω να τοποθετώ στα ζυγωματικά στη μύτη, οπότε ουσιαστικά περνάμε αυτήν εδώ την περιοχή του ζυγωματικού, αυτήν εδώ, εδώ, τη μύτη, και εδώ περιμετρικά. Μου αλλάζει την μπαταρία στην κάμερα. Και βιάσου γιατί έχουμε υγρό ρούζ. Σε αυτό εδώ λοιπόν το σημείο και αφού έχουμε κάνει το υγρό μας contour, θα περάσουμε στο υγρό ρούζ και θα χρησιμοποιήσω ένα υγρό ρούζ το οποίο είναι από τη MAC στην απόχρωση Cheer Up. Και για να το τοποθετήσω θα πάρω ένα... Θα μπορούσα βέβαια να πάρω και ξανά το Beauty Blender μου, αλλά θα πάρω ένα πινελάκι από MAC, το 159S, και θα το τοποθετήσω παράλληλα πάνω ακριβώς από την περιοχή που έχω βάλει το contour μου, όχι εδώ μπροστά. Και τα μπονάρω λίγο με το σφουγγαράκι να το ενσωματώσω. Έχω βάλει πάρα πολύ από εδώ. Και αφού έχω τελειώσει με όλα αυτά, μπορώ να περάσω στο πουδράρισμα. Πρώτο βήμα είναι να ξαναπεράσω λίγο κάτω, να ταμποναριστά στο concealer για τυχόν λεπτές γραμμές που έχει συσσωρευτεί προϊόν, ώστε να το διώξω. Και με ένα πολύ μικρό πινελάκι από Zoeva, το 222, θα περάσω με πούδρα από Becca, αυτήν εδώ, η οποία είναι για κάτω από τα μάτια. Βάζω αρκετή ποσότητα γιατί ουσιαστικά θέλω να κάνω baking. Θα μπορούσαμε να βάλουμε οποιαδήποτε άλλη πούδρα, απλά η συγκεκριμένη είναι αρκετά λεπτοκομμένη για αυτή την περιοχή. Και θα περάσω και από την άλλη.
Και στη συνέχεια κλασικά θα περάσω με λόρα και ένα μεγάλο πινελάκι τώρα και θα πάρω μια πλούσια ποσότητα για να βάλω ακριβώς εδώ που σταμάτησα το κόντουρ μου. Διότι θέλω να κάνω αρκετά έντονη γωνία. Αν δεν θέλαμε τόσο έντονη γωνία, απλά θα εφαρμόζαμε τα μποναριστά σε όλο το πρόσωπο με λίγη ποσότητα. Οπότε τώρα περνάω και σε όλο το υπόλοιπο. Και απλά κουμπάω για να δω αν έχω στεγνώσει παντού, ώστε να περάσουμε στο επόμενο βήμα. Σε αυτό το σημείο θα περάσω σε μια παλέτα από Benefit, που είναι αυτή εδώ, που ουσιαστικά έχει όλα τα στεγνά προϊόντα τα οποία θέλω να χρησιμοποιήσω. Η συγκεκριμένη έχει εδώ το Hoola, που είναι ήδη ένα bronzer που εγώ χρησιμοποιώ πάρα πολύ. Εδώ έχει ένα highlighter και εδώ τα υπόλοιπα δύο είναι rouge. Οπότε θα πάρω λίγο από το Hoola, με ένα πινελάκι και θα αρχίσω να εφαρμόζω πάνω από εκεί που είχα ήδη σκιαγραφίσει που θα γίνουν οι γωνίες μου. Άρα, το θέτω εδώ, στη μύτη και σε όλα αυτά τα υπόλοιπα σημεία. Στη συνέχεια μπορώ να περάσω με το ίδιο πάλι πινελάκι για να έχει και ποσότητα ήδη από το bronzer μου και να πάρω το rouge, αυτό εδώ πάνω, μια πολύ μικρή ποσότητα και να βάλω εδώ πάνω που είχαμε βάλει πριν το υγρό. Ουσιαστικά τα υγρά προϊόντα τα κάνουν τα στεγνά να δείξουν πάρα πολύ πιο έντονα, να έχουν πολύ περισσότερη διάρκεια και γράφουν πάρα πολύ καλά σε κάμερες. Απλά εμένα τα υγρά με βολεύουν πάρα πολύ γιατί έχω πάντα ένα προσχέδιο, οπότε γενικά τα χρησιμοποιώ σχεδόν πάντα. Σε αυτό εδώ το σημείο νομίζω ότι έχω ολοκληρώσει. Θα μπορούσα να έχω βάλει και κάποια γυαλάδα, αλλά εμένα δυστυχώς, όπως σας έχω ξαναπεί, οι γυαλάδες δεν μου αρέσουν καθόλου, οπότε... Αφού έχω ολοκληρώσει λοιπόν τη βάση του προσώπου μου, επέστρεψα έχοντας κάνει τα φρύδια μου και έχοντας προσθέσει και ένα γκλωσσάκι στα χείλη μου για να σας χαιρετήσω. Φτάνοντας λοιπόν στο τέλος αυτού του βίντεο, ελπίζω να ήταν αυτό που περιμένατε, να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή σε αυτό εδώ το κανάλι, like σε αυτό το βίντεο, να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε και θα χαρώ πολύ να τα πούμε στο επόμενο μου βίντεο. Γεια!